συνάντησα έναν έμπορο. Γεια σου εσένα. Γεια και σε σένα. Εγώ πηγαίνω σπίτι. Εσύ, για πού πηγαίνεις? Εγώ πηγαίνω... Πού πηγαίνω? Ξεχνάω, όλα ξεχνάω. Κάτσε μωρέ, θυμήθηκα. Πάω να πουλήσω τζοβαλί και ακριβά κοσμήματα, χρυσά και ασημένα και μαργαριταρένια. Κι άλλα πολλά πολύτιμα και ωραία αντικείμενα. Και το εμπόρευμα? Πού είναι το εμπόρευμα? Πού είναι το εμπόρευμα? Ξεχνάω, όλα ξεχνάω. Κάτσε μωρέ, θυμήθηκα. Στις καμήλες το έχω. Και τις καμήλες που τις έχεις? Και μη μου πεις όλο ξεχνάω και ξεχνάω. Όχι, αυτό το θυμάμαι. Να, εκεί τις έχω, κάτω από τα δέντρα, τις βλέπω από εδώ. Καλά. Εγώ θα πάω σπίτι μου, θα πάω από τον ίσιο μου. Τι? Θέλεις να πάμε μαζί? Από τον ίσιο δρόμο? Ναι. Να περπατάμε ώρες. Βρε, είναι ένα μονοπάτι που θα μας βγάλει μια χαρά από την άλλη τη μεριά. Μπορεί και σε ένα τέταρτο. Μη γίνεσαι κορόιδο, έλα μαζί μου πάμε. Ναι, θα έρθω, ναι. Και στάσου μια στιγμή και μου έρχεται η πρώτη συμβουλή που έλεγε... Τι έλεγε? Θυμάστε τι έλεγε? Στον ίσιο δρόμο. Σε ίσιο δρόμο διάβαινε και σε μεγάλη στράτα και μονοπάτι άμα βρεις, ποτέ σου δεν το διάβεις. Έλα, τι σκέφτεσαι, Χριστιανή μου, πάμε. Όχι, εγώ θα πάω από τον ίσιο δρόμο. Άντε, πήγαινε. Εγώ πάω από εδώ. Άντε, γεια σου, γεια σου. Στάσου, ρε άνθρωπε, έχεις και το εμπόρευμα, έχεις και τις καμπύλες. Καμήλες, όλο ξεχνάω, ξεχνάω. Αλλά δεν στάσου μια στιγμή. Το μονοπάτι στο βουνό δεν είναι για καμήλες. Γλιστράνε αυτές και πέφτουν, να πέφτω κι εγώ μαζί τους. Κάνε μου μια χάρη. Να πάρει τις καμήλες, πήγαινε εσύ ίσια, εγώ θα πάω από εδώ και θα σας περιμένω. Μου φέρεις τις καμήλες, τις παίρνω και ύστερα εγώ τον δρόμο μου πηγαίνω. Εντάξει. Άντε. Γεια. Παιδιά, έτσι και έγινε. Πήρα τις καμήλες, περπάτησα όλο τον ισιοδρόμο και βρέθηκα στην απέναντι πλευρά. Έκατσα και περίμενα τον έμπορο. Περίμενα. Πουθενά ο έμπορος. Άφαντος. Μέχρι που κάποια στιγμή έτρεχε και σταμάτησε ένας λαχανιασμένος. Πάει ο άνθρωπος. Σούνα, έπεσε. Τσακίστηκε, κρεποτακίστηκε. Ο έμπορος. Κάτω. Έπεσε κάτω. Τον βρήκανε πεσμένο, σκοτωμένο. Και κάποιοι τον γνωρίσανε. Όλοι δεν τον ξέρανε. Ο έμπορος που πουλάγε μπακίδια του βαλίδι. Το μέρος εδώ έχει ληστάσει. Φαίνεται, τον κυνήγησαν, μάλλον για να τον ληστέψουν. Και κάπου εκείνος γλίστρισε, έπεσε και τσακίστηκε. Χάθηκε και κρατήθηκε. Και τώρα εγώ τρέχω και τον διαλαλώ, ο κόσμος να το ξέρει ότι σε αυτά τα μέρη έχουν ληστές λιμένοι. Μπαίνουν σε σπίτια, σε αρχοντικά, λεφτά που τα είναι και χρυσαφικά. Και όσο στολίδια έχουν απάνω τους και οι κυράδες και οι κοπελιές, τα έχουν βουτήξει και τα έχουν βάλει στις πιο απόναρες σπηλιές. Πλούτια, χρυσάφια και πορσελάνες, μες στα λιμένια τους στέκονται τα. Γι' αυτό σου λέω τρέχω και το φωνάζω. Ο κόσμος να προσέχει να μην τον έβρει το κακό από του ληστή το χέρι, γιατί κρατάει μαχαίρι. Τι να κάνω με αυτά που άκουσα? Πήρα τις καμήλες και συνέχισα τον δρόμο για να πάω σπίτι. Μέχρι που έφτασα σε έναν κάδο.